Για εσάς, όλα ξεκινούν με την εμπειρία. Τι νιώθετε και σκέφτεστε όταν δοκιμάζετε κάτι για πρώτη φορά? Αυτό είναι το πού και το πότε. Τότε αντιλαμβάνεστε τη διαφορά. Η πρώτη σας εμπειρία σημαίνει για εμάς το τέλος ενός μεγάλου ταξιδιού από το φυτό στο τελικό προϊόν. Μέχρι να γίνει η Aloe Vera τελικό προϊόν, κάνει αρκετές τάσεις στη διαδρομή. Παράγεται και σταθεροποιείται χρησιμοποιώντας τη μοναδική πατενταρισμένη διαδικασία. Συλλέγεται προσεκτικά με το χέρι από τις δικές μας φυτείες στη Δομινικανή Δημοκρατία ή στο Τέξας. Χρησιμοποιούμε σύστημα εναλλαγής καλλιέργειας και κατσίκες για να κρατήσουμε μακριά τα ζυζάνια και για την αναπαραγωγή του φυτού. Ξεπλένεται απαλά και προσεκτικά σε αρκετά στάδια. Φρέσκια πρώτη ύλη άριστης ποιότητας που φιλετάρεται και διαχωρίζεται από το φύλλο. Χρησιμοποιούμε μόνο το εσωτερικό ζελέ από τα μεγαλύτερα και τα πιο χυμώδη φύλλα. Η γη. Από εδώ ξεκινούν όλα. Σε αυτό το γόνιμο έδαφος. Σε αυτό το τοπίο. Ένα μικρό φυτό Aloe Vera που είχε το χρόνο να μεγαλώσει και να είναι δυνατό. Ένα φυτό που έχει απορροφήσει και συλλέξει θρεπτικές ουσίες. Είμαστε εκεί κατά τη διάρκεια της διαδρομής από το μικρό σπόρο μέχρι το τελικό προϊόν που έχετε στα χέρια σας. Με βάση την Aloe Vera, η σταθερά αυξανόμενη σειρά προϊόντων μας είναι υψηλής ποιότητας. Αυτό μας κάνει ηγέτες της αγοράς. Είμαστε τόσο σίγουροι που σας αφήνουμε να δοκιμάσετε τα προϊόντα μας με εγγύηση επιστροφής χρημάτων, γιατί πιστεύουμε ότι η δική μας Aloe Vera μπορεί κάλλιστα να έχει ουσιαστικό ρόλο στο δραστήριο τρόπο ζωής σας.